Να σας πω και εγώ καλησπέρα και ότι χαίρομαι πάρα πολύ που και φέτος για ακόμη μια φορά είμαι ανάμεσά σας. Πέρυσι ήταν μια πάρα πολύ ωραία συνάντηση που είχαμε κάνει εδώ πέρα. Ευχαριστήθηκα πάρα πολύ, περάσαμε πάρα πολύ όμορφα. Είδα ότι υπάρχει μια υγιής αγωνία εκκλησιαστική, ότι υπάρχει ένα ενδιαφέρον, ότι υπάρχουν κάποιες υπαρξιακές αναζητήσεις και έτσι η αλήθεια είναι ότι ο πατήρ Εμμανουήλ είχε την αγάπη και την ταπείνωση να με καλέσει πάρα πολλές φορές να ξαναέρθω πέρυσι, αλλά τελικά δεν τα καταφέραμε. Δεν βρήκαμε μια ημερομηνία που να μας βολεύει τους δύο. Κάθε Πέμπτη κάτι τύχαινε σε μένα και έτσι δεν μπορέσαμε να συναντηθούμε, αλλά τον ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την αγάπη που έχει, την ταπείνωση, να με καλεί εδώ ανάμεσά σας και να βρίσκομαι. Οπότε είναι και η δική μου η χαρά. Τώρα το θέμα σήμερα που είπαμε έτσι, εγώ θα κάνω μια εισαγωγή στην αρχή και να αναπτύξουμε ώστε να υπάρξει ένας προβληματισμός και μια συζήτηση. 20 λεπτά μου είπε ο πατήρ Εμμανουήλ, οπότε εκεί θα περιοριστώ. Πιστεύω να μην, γιατί δεν έχω και καλή αίσθηση του χρόνου εγώ. Οπότε πιστεύω να είμαι μέσα στα πλαίσια. Είναι ένα θέμα το οποίο είναι πάρα πολύ μεγάλο. Έχει πάρα πολλά θέματα που μπορεί κανείς να πιάσει και να αναλύσει. Οπότε καταλαβαίνετε ότι στα 20 λεπτά τώρα μέσα δεν θα μπορέσουμε να κάνουμε μια ουσιαστική και αναλυτική προσέγγιση στο ζήτημα αυτό, διότι πού να το πιάσει κανείς και πού να το αφήσει. Θα προσπαθήσω όμως στα 20 λεπτά αυτά μέσα λίγο να θέσω τις βάσεις και τον προβληματισμό το δικό μου, ο οποίος πάντα για μένα έχω δύο βάσεις τις οποίες εγώ πατώ σαν πρόσωπο, έτσι. Σε κάποιον μπορεί να αρέσουν, κάποιον μπορεί να μην αρέσουν. Η μία βάση είναι καθαρά η ιερατική μου διάσταση, ο πατώ πάνω στο Ευαγγέλιο τους πατέρες της Εκκλησίας. Η άλλη είναι κάτι που αγαπώ πάρα πολύ, την ψυχολογία και ιδιαίτερα την ψυχανάλυση. Οπότε εκεί εγώ θα πατήσω και εκεί πάνω θα προσπαθήσω έτσι να σας δώσω κάποιες αφορμές για κουβέντα και για συζήτηση. Να πω εξ αρχής ότι τα πάθη είναι ένα θέμα που μέσα στην Εκκλησία μας ταλαιπωρεί πάρα πολύ. Μας ταλαιπωρεί πρώτον ως πάθος, δηλαδή όλοι αντιλαμβανόμαστε ότι έχουμε κάποιες συνήθειες, κάποιες ελλείψεις, κάποιες ατέλειες και αδυναμίες, οι οποίες κατατρώνουν πρώτα εμάς τους ίδιους, δηλαδή την ίδια την ύπαρξή μας. Δεν μας αφήνουν να χαρούμε τη ζωή, δεν μας αφήνουν να έχουμε πληρότητα στη ζωή μας, δεν μας αφήνουν να σχετιστούμε καλά με τον συνάνθρωπό μας, δυσκολευόμαστε στη συνάντηση, στη σχέση με τον άλλο, δυσκολευόμαστε στις σχέσεις μας, στις φιλικές, στις ερωτικές, στις οικογενειακές. Δυσκολευόμαστε με τον εαυτό μας τον ίδιο, δεν αποδεχόμαστε τον εαυτό μας, δεν αποδεχόμαστε την κατάστασή μας. Τον χτυπάμε, τον αυτομαστιγώνουμε, είμαστε οι πιο σκληροί κριτές του, οι πιο απειλητικοί δήμοι του. Έχουμε αυτή η ακαταστασία των παθών έρχεται να κάνει και στο Θεό. Δηλαδή, όταν βρίσκομαι μέσα σε μια κατάσταση παθών, όταν βρίσκομαι σε μια κατάσταση μέσα όπου δεν έχω ξεκάθαρη εικόνα του εαυτού μου, τι κάνω? Προβάλλω τα πάθη μου στον Θεό. Δηλαδή, όταν δεν έχω ξεκαθαρισμένο μέσα, το δικό μου χώρο, αυτόν τον χώρο τον προβάλλω στο Θεό. Γι' αυτό το Θεό πολλές φορές τον κατασκευάζω και τον δημιουργώ και τον προβάλλω στη ζωή μου και στη ζωή των άλλων πώς? Ως τιμωρώ. Γιατί έχω ενοχές και θέλω κάποιος να με τιμωρήσει για να εξηλαιαστώ, Τον προβάλλω ως κάποιον ο οποίος, είναι εκδικητικός. Τον προβάλλω ως κάποιον ο οποίος αντί για μου θα παίρνει εκδίκηση για μένα στη ζωή μου. Δηλαδή θα έχετε ακούσει αυτό που λέμε, και το ξέρει, το αναπαράγουμε στην καθημερινότητά μας, ότι εγώ σε αφήνω στο Θεό, από το Θεό να το βρεις. Έτσι, δηλαδή ουσιαστικά φεύγω εγώ, αλλά κάνω μια προβολή του πάθους μου, το κάνω προβολή στο Θεό, ώστε να εκδικηθεί αυτός αντί για εμένα. Τον κάνω ένα Θεό ο οποίος από το πρωί μέχρι το βράδυ ασχολείται με τη σάρκα, τα σεξουαλικά θέματα, ο οποίος ενοχοποιεί διαρκώς, ο οποίος γιατί εγώ ίδιος δεν έχω αποδεχθεί την σεξουαλικότητά μου ή τη φύση μου, την θηλυκή ή την αρσενική και το καθεξής. Γενικά θέλω να πω ότι τα πάθη είναι ένα τεράστιο θέμα, το οποίο το συναντάμε κάθε μέρα μπροστά μας, γιατί είμαστε εμείς οι ίδιοι. Και θα σας πω γιατί είμαστε εμείς οι ίδιοι. Το άλλο είναι ότι τα πάθη μέσα στην Εκκλησία παίζουν και ένα άλλο πρωταγωνιστικό ρόλο, ότι διαρκώς ακούμε ότι πρέπει να ξεπεράσουμε τα πάθη μας, ότι πρέπει να πάμε πάνω από τα πάθη μας, ότι πρέπει να υπερβούμε τα πάθη μας. Αυτό ενώ έχει μία μέσα δυναμική, θα λέγαμε, έτσι, ενώ μέσα έχει μία δυναμική, η οποία την θέλουμε, γιατί κάνουμε ένα πνευματικό αγώνα όλοι, συγχρόνως όμως μέσα στην Εκκλησία, τις περισσότερες φορές μέσα στην Εκκλησία δημιουργείται ένα πολύ ενοχικό υπόβαθρο. Δηλαδή, τι γίνεται?
Δημιουργούμε ένα πρότυπο πάρα πολύ μεγάλο του τάδε γέροντα, λέμε είπε ο τάδε γέροντας, έκανε αυτό ο τάδε γέροντας, λέει στο συναξάρι αυτό, και το καθεξής. Και επειδή δεν έχουμε το χάρισμα της διάκρισης των πνευμάτων ή το χάρισμα της διάκρισης των κινήσεων των εσωτερικών της ψυχής μας, δεν το έχουμε αυτό το χάρισμα, δεν έχουμε αυτή την υπτική ικανότητα να διακρίνουμε τις κινήσεις ψυχής, πότε είναι εκ του διαβόλου, πότε είναι εκ της φύσεως, πότε είναι βιολογική, πότε είναι δαιμονική και το καθεξής, μπερδεύουμε τα πράγματα με αποτέλεσμα να θέλουμε να μοιάσουμε ή να ταυτίζουμε φαντασιακά τον εαυτό μας με ένα μεγάλο πρότυπο. Αυτό τι πρόβλημα δημιουργεί? Ότι όσο δεν το καταφέρνω, νιώθω ελληματικός. Και νιώθω μια τεράστια ενοχή. Δηλαδή θέλω να φτάσω κάπου πολύ ψηλά, αλλά αυτό έτσι όπως προβάλλεται είναι πάρα πολύ αδύνατον. Με αποτέλεσμα εγώ να νιώθω πάντα ότι είμαι ο κακομοίρης, ότι είμαι ο ανάξιος, ότι είμαι ο ανήμπορος, ότι θα πάω στην κόλαση, ότι θα με κάψει ο Θεός, ότι δεν με αγαπάει εμένα ο Θεός, ότι οι πράξεις μου είναι ευδελιρές, ότι όλο αυτό το πράγμα, ας πούμε. Θα μου πείτε στην εκκλησία μέσα δεν υπάρχει η αίσθηση ελέησόν με ο Θεός, ελέησόν με, μιλάμε για τα πάθη. Βεβαίως, αλλά με τελείως διαφορετικό τρόπο. Που δεν του παρόντος βέβαια, γιατί σας λέω είναι τεράστια θέματα αυτά, δεν μπορούμε να τα πούμε όλα. Λοιπόν, άρα λοιπόν τα πάθη είναι κάτι το οποίο μας απασχολεί πάρα πολύ έντονα. Είτε με τη θετική πλευρά, είτε με την αρνητική πλευρά. Είτε με την αίσθηση της ελευθερίας, είτε με την αίσθηση της ενοχής και της καταπίεσης. Τώρα, πώς γεννιέται το πάθος, ας πούμε? Τι είναι το πάθος? Το πάθος στην πραγματικότητα τι είναι? Εμείς μες στην εκκλησία, μη έχοντας αυτό το πνεύμα της διακρίσεως, κατανοούμε με έναν τρόπο πολύ παράξενο τα πάθη μας. Τα κατανοούμε ως, ας πούμε, κάτι το οποίο είναι, ας πούμε, ενοχοποιητικό στο βαθμό ότι είμαστε εμείς οι άνθρωποι εκείνοι οι οποίοι είμαστε τόσο ανάξιοι και τόσο κακόμοιροι και τόσο άθλοι που τελικά, ας πούμε, δεν μπορούμε να είμαστε κάτι καλύτερο από αυτό που είμαστε στην καθημερινότητά μας. Στην πραγματικότητα το πάθος δεν είναι να το κατηγορήσεις, δεν είναι απλώς να βάλεις τον άλλο απέναντί σου και να πεις ότι αυτός είναι, ας πούμε, πόρνος, είναι μοιχός, είναι λέαμαργος, είναι εγωιστής, είναι δεν ξέρω τι. Δεν είναι θέμα στην εκκλησία, δεν κατηγορούμε, στην εκκλησία κατανοούμε. Αυτό είναι μια τεράστια διαφορά, η οποία σήμερα δεν την καταλαβαίνουμε και δυστυχώς δεν την καταλαβαίνουμε και εμείς οι άνθρωποι της εκκλησίας, οι κληρικοί. Και βλέπετε ότι ο άμβονας, τι γίνεται ο άμβονας? Γίνεται μια πύρινη, ας πούμε, φλόγα που κατακαίει τα πάντα σε ένα ηθικό κριτήριο. Πολύ εξωτερικό. Δεν πρέπει να είμαστε έτσι, πρέπει να είμαστε έτσι. Δεν πρέπει να είμαστε αλλιώς, πρέπει να είμαστε έτσι. Δεν κάθεται κανείς να διαβάσει τους νηπτικούς πατέρες και βαθύτερα να αναρωτηθεί γιατί ένας άνθρωπος αναπτύσσει ένα συγκεκριμένο πάθος. Το εύκολο είναι να κατακρίνουμε. Το δύσκολο είναι να κατανοήσουμε τον άλλο. Το πιο εύκολο πράγμα είναι η κατάκριση. Το δύσκολο είναι να δεις γιατί ο συγκεκριμένος άνθρωπος, ο μοναδικός συγκεκριμένος άνθρωπος. Για το Θεό δεν υπάρχουν όχλοι, δεν υπάρχουν μάζες. Υπάρχει ατομικότητα για το Θεό, υπάρχει ένα συγκεκριμένο πρόσωπο. Ο Χριστός είναι ο πρώτος που φέρνει στον κόσμο την έννοια της ατομικότητας, της εξατομίκευσης. Δηλαδή ότι κάθε πρόβλημα είναι μοναδικό για τον κάθε μοναδικό άνθρωπο. Δεν υπάρχουν μαζικές λύσεις, δεν υπάρχουν συνταγές αν θέλετε. Γι' αυτό και είναι τεράστιο λάθος να διαβάζουμε ένα βιβλίο πνευματικό και να θέλουμε να το εφαρμόσουμε εμείς στη δικιά μας ζωή χωρίς να έχουμε ένα οδηγό στη ζωή μας. Ο οποίος θα μας πει τι χρειαζόμαστε, πώς το χρειαζόμαστε και πώς θα το εφαρμόσουμε εμείς στη δική μας ζωή. Λέει ο Γιώργος Σοφρόνης ο Σαχάροφ, τον οποίο θα τον έχετε πιστεύω ακουστά οι περισσότεροι. Λέει ότι ποτέ λέει να μην θέλεις να μιμηθείς στη ζωή σου τη ζωή του Αγίου Σιλουανού, ας πούμε του Αθωνίτη, του Αγίου Σιμεών, του Νέου Θεολόγου ή κάποιου άλλου Αγίου. Διότι το Πνεύμα του Θεού είναι μοναδικό και πρωτοτυπή, δεν επαναλαμβάνεται. Ο δρόμος με τον οποίο συναντά ο καθένας το Θεό είναι μοναδικός. Υπάρχουν δεκάδες δρόμοι για να πάμε στην κορυφή του βουνού. Αλλά οι δρόμοι είναι πάρα πολύ και διαφορετικοί. Ο πόθος είναι ένας. Είναι αυτό το ωραίο ποίημα που λέει ο Αρχιεπίσκοπος Αυστραλίας ο Στυλιανός, που λέει ένα ωραίο ποίημα ότι το ποτάμι, λέει, είτε κυλάει ράθιμα, είτε κυλάει ορμητικά, έχει μία νοσταλγία, τη θάλασσα. Σημασία δεν έχει λοιπόν το πώς πηγαίνουμε, αλλά είναι αυτός ο πόθος που μας κινεί. Σε αυτόν τον πόθο τώρα μέσα δημιουργούνται κάποια ζητήματα. Δηλαδή, εάν πάρουμε έναν άνθρωπο ο οποίος είναι εγωιστής, ο οποίος έχει διαμορφώσει ένα ισχυρό εγώ, δηλαδή τι έχει διαμορφώσει αυστηρές άμυνες αυτοπροστασίας, αυτό δηλαδή που εμείς βλέπουμε εξωτερικά τόσο απέσιο και είναι όντως απέσιο,
στην πραγματικότητα κρύβει ένα φόβο. Κρύβει μια ανασφάλεια του ανθρώπου, ο οποίος χτίζει τεράστια οχυρά για να προστατευτεί από τους άλλους και από τον ίδιο τον εαυτό του. Παραδείγματος χάρη από τα πολύ δυνατά του συναισθήματα, παραδείγματος χάρη. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος, ο οποίος φαίνεται τόσο εγωιστής, πρέπει να τον κατανοήσουμε για ποιο λόγο συμπεριφέρεται με αυτόν τον τρόπο. Ο άλλος ο οποίος βρίσκει νόημα, ας πούμε, στο αλκοόλ ή στο τζόγο ή στην ακατάσχετη, ας πούμε, ικανοποίηση των σεξουαλικών αισθήκτων του ή γενικότερα κάνει αιμονές, ας πούμε, σε πράγματα, γιατί το κάνει? Τι κρύβεται πίσω από εκεί? Ποια έλλειψη θέλει να ικανοποιήσει? Τι λείπει από αυτόν? Είναι απίστευτος ο διάλογος που έχει ο Χριστός με τη Σαμαρίτιδα στο Ευαγγέλιο. Η Σαμαρίτιδα έχει 5 άντρες, έχει αλλάξει. Δηλαδή ζει μια πολύ άσωτη ζωή με κέντρο τη σεξουαλικότητα και γενικότερα την προσπάθεια να καλύψει το ερωτικό έλλειμμα μέσα από τη συνεχή αλλαγή συντρόφων. Όταν βρίσκει τον Χριστό δεν θέλει κανένα πλέον. Διότι ο Χριστός είναι η πληρότητα που δεν μπορούσε να της δώσει κανείς εραστής της. Αλλά ο Χριστός δεν την κατακρίνει, ο Χριστός την κατανοεί. Δεν κατέκρινε ποτέ ο Χριστός κανένα. Πάντα προσπαθεί να κατανοήσει για ποιο λόγο γίνεται αυτό που γίνεται. Τι κρύβεται πίσω από εκεί. Η Σαμαρίτιδα τι έχει? Η Σαμαρίτιδα έχει μια μεγάλη έλλειψη. Τι είναι αυτή η έλλειψη? Η έλλειψη που έχουμε όλοι μας μέσα. Δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην έχει έλλειψη μέσα του. Γεννιόμαστε με αυτή την έλλειψη. Αν θέλετε, αυτή η έλλειψη που λέει η ψυχανάλυση και τη λέει για πρώτη φορά την οριοθετεί και την εκφράζει επιστημονικά ο Λακάν, που λέει ότι υπάρχει μέσα μια βαθιά έλλειψη στον άνθρωπο που δεν μπορεί κανείς να ικανοποιήσει. Το μωρό, ας πούμε, θέλει να την ικανοποιήσει ο άλλος που είναι η μητέρα ή ο πατέρας, αλλά ποτέ δεν μπορεί ο άλλος να την ικανοποιήσει. Ποτέ δεν μπορεί την ανάγκη του και την επιθυμία του. Γιατί? Διότι λέει ο Λακάν, είναι ψυχαναλυτής, δεν ήταν ένθεος ιδιαίτερα, βέβαια ούτε άθεος ήταν ο άνθρωπος. Αυτός, ο Φρόιντ ήταν άθεος, αυτός δεν ήταν και άθεος ο Λακάν, αλλά τέλος πάντων δεν είναι ο άνθρωπος που έχει σχέση στενή με τον Χριστό, ας πούμε. Τώρα κατά τα δικά μας δεν τον κρίνω, μπορεί να έχει πιο πολύ αυτό από μένα, αλλά λέμε τώρα. Λοιπόν, αυτός λοιπόν τι είχε κατανοήσει? Είχε κατανοήσει κάτι που λέει η θεολογία μας, που λέει η Εκκλησία. Ότι ο άνθρωπος, η επιθυμία του ανθρώπου δεν έχει αντικείμενο. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ο άνθρωπος επιθυμεί κάτι το οποίο δεν μπορεί να ικανοποιηθεί, δεν είναι κάποιο αντικείμενο συγκεκριμένο. Γι' αυτό και βλέπουμε ότι όλοι μας είμαστε ανικανοποιητοί. Δηλαδή, πιστεύουμε ότι όταν θα βρούμε τον τέλειο έρωτα θα ικανοποιηθούμε. Πάλι ματαιωνόμαστε μετά από κάποιο διάστημα. Πιστεύουμε ότι ο άλλος είναι ο Θεός μας, ας πούμε. Μετά από λίγο καιρό βλέπουμε ότι δεν είναι ο Θεός μας. Πιστεύουμε στην τέλεια φιλία. Καταλαβαίνουμε ότι δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Πιστεύουμε στην τέλεια δουλειά, στο τέλειο επάγγελμα, στην τέλεια εκκλησία, στους τέλειους παπάδες, στον τέλειο χώρο. Και διαρκώς βλέπουμε ότι δεν υπάρχει αυτό μέσα. Και αν υπάρχει μία ανάγκη στον άνθρωπο να ψάχνει το τέλειο, είναι, ξέρετε γιατί ο άνθρωπος έχει συνείδηση της έλλειψης. Δηλαδή, επειδή δεν μπορεί να αποδεχθεί ότι τελικά δεν είναι όλα τέλεια στη ζωή μας, δημιουργεί φαντασίες, δημιουργεί ιδεολογίες. Οι ιδεολογίες τι είναι? Οι οποίες καταστρέψαν και τον κόσμο τον τελευταίο αιώνα. Τι ήταν οι ιδεολογίες? Ήταν ότι και καλά υπάρχει μια τέλεια ιδέα, η οποία αν εφαρμοστεί θα είμαστε τέλειοι. Δείτε τι έγινε με τον κομμουνισμό, δείτε τι έγινε με τον φιλελευθερισμό, δείτε τι έγινε με άλλες ιδέες ανθρώπινα κατασκευάσματα. Δηλαδή πίστεψαν σε μια ιδέα, σε μια κοσμοαντίληψη, η οποία θα εφαρμοζόταν σε επίπεδο ιδεών και τότε όλα θα ήταν πάρα πολύ όμορφα. Αλλά έλα που υπάρχει αυτή η έλλειψη μέσα στον άνθρωπο, η βαθιά έλλειψη, η οποία δεν ικανοποιείται. Τι κάνει τώρα αυτή η έλλειψη? Αυτή λοιπόν η έλλειψη που έχουμε όλοι μας, όταν σας το λέω πάρα πολύ απλά και σύντομα, αυτή η έλλειψη λοιπόν που έχουμε όλοι μέσα μας μεταποιείται, μετανομάζεται, κάνει μια μετωνυμία. Δηλαδή, τα πάθη δεν είναι τίποτα άλλο παρά η προσπάθεια ο άνθρωπος να γεμίσει με υποκατάστατα την απουσία του Θεού. Η αμαρτία που τόσο πολύ κατηγορούμε τους ανθρώπους δεν είναι τίποτα άλλο παρά η προσπάθεια του καημένου του ανθρώπου να υποκαταστήσει τη μεγάλη έλλειψη του Θεού που υπάρχει στη ζωή του. Του μεγάλου άλλου που δεν υπάρχει στη ζωή του. Του άλλου που ξεκίνησε από τη μάνα που είναι ελλειπής, τον πατέρα που είναι ελλειπής, από τους ανθρώπους που είναι ελλειπείς και γενικά από τη ζωή που είναι ελλειπτική, διότι υπάρχει ο θάνατος που δεν υπήρχε στο σχέδιο του Θεού. Οπότε αυτή η προσπάθεια του ανθρώπου να ανακουφιστεί τον μπερδεύει με τα πάθη του. Γιατί? Διότι η αγαθή επιθυμία του ανθρώπου
Επιθυμεί ο άνθρωπος τον έρωτα, επιθυμεί ο άνθρωπος τη σχέση, επιθυμεί ο άνθρωπος τη δημιουργία, επιθυμεί την εκφραστικότητα, γιατί οι βασικοί πυλώνες του ανθρώπου προσώπου είναι 5. Δηλαδή είναι να αγαπώ, να μπορέσω να αγαπήσω στη ζωή μου, να μπορέσω να αγαπηθώ, να μπορέσω να δημιουργήσω, να εκφραστώ και να σχετιστώ με τον άλλο Θεό ή με τον άλλο άνθρωπο. Τον άλλο με κεφαλαίο ή με τον άλλο μικρό. Αυτές είναι οι βασικές ανάγκες. Η ανάγκη λοιπόν, η επιθυμία του ανθρώπου για αυτό το πράγμα δεν είναι κακή. Αλλά μπερδεύεται με την ορμή μας. Με τις ορμές μας. Μπερδεύεται με κάτι άλλο μέσα. Και έτσι το καταστρέφουμε. Η επιθυμία για έρωτα δεν είναι κακή. Είναι το πώς εγώ την εξυπηρετώ αυτή την βαθιά μου ανάγκη. Επιθυμίες για εμάς τους Ορθοδόξους δεν υπάρχουν κακές. Οι Ρωμαιοκαθολικοί, οι Προτεστάντες και όλοι αυτοί ενοχοποίησαν πάρα πολύ την ορμή και την επιθυμία του ανθρώπου. Σε σημείο να γεννηθούν αυτό που βλέπουμε οι νευρώσεις. Οι νευρώσεις τι είναι? Είναι αυτή η επιθυμία η οποία έχει καταπιεστεί, η οποία έχει φημωθεί, η οποία δεν έχει εκφραστεί και γίνεται αρρώστια αυτό το πράγμα. Εμείς στην Εκκλησία λοιπόν πιστεύουμε στην επιθυμία, πιστεύουμε στην ορμή. Άμα διαβάσετε τον Άγιο Μάξιμο τον Ομολογητή θα δείτε πάρα πολύ ωραία αυτά τα πράγματα. Αλλά επειδή δεν θα το διαβάσετε, τα λέω εγώ τώρα. Είναι δύσκολο να τον. Ναι, γιατί είναι δύσκολο να ασχολείται με αυτά. Πάμε τότε έχετε δουλειές, έχετε άλλα επαγγέλματα, έχετε πράγματα και θέλετε και κάτι πιο ξεκούραστο. Τώρα να διαβάσετε το Άγιο Μάξιμο Ομολογητή έχει κεφάλαιο τόσο. Δεν το συζητώ. Οπότε θέλει κανείς κάτι πιο εύκαρο να διαβάσει και διαβάζουμε αυτά που διαβάζουμε που είναι ωραία. Πολύ ωραία. Α πούμε, ο Γιώργο Παΐσιος, ο Γιώργο Πορφύριος είναι πάρα πολύ ωραία. Αναπαυτικά, ξεκουράζουν την ψυχή, της δίνουν δύναμη. Πολύ ωραία και εγώ τα διαβάζω και εγώ. Μ' αρέσουν πάρα πολύ. Αλλά αν θέλει κανείς να μπει βαθιά στη θεολογία της Εκκλησίας, πρέπει αναγκαστικά να περάσει από αυτούς. Τους μεγάλους πατέρες της Εκκλησίας, ας πούμε. Ναι. Οπότε το πάθος, για να επιστρέψουμε εδώ, είναι αυτό το πράγμα. Εδώ μου έκανε εντύπωση ο γέροντας Εμιλιανός ο Σιμωνοπετρίτης. Εγώ τον αγαπώ, εγώ αγαπώ δύο πάρα πολύ. Δύο έτσι με έχουν στιγματίσει στη ζωή μου. Είναι ο Γιώργος Πορφύριος και ο γέροντας Εμιλιανός ο Σιμωνοπετρίτης. Αυτοί οι δύο μου αρέσουν πάρα πολύ εμένα. Γιατί? Διότι δεν έχουν καθόλου μέσα ενοχές. Καθόλου. Σε απονοχοποιούν τελείως. Δεύτερο, μου αρέσουν πάρα πολύ διότι για αυτούς μιλάνε για τη χαρά. Για τη χαρά της πνευματικής ζωής. Μιλάνε για τη χαρά του Θεού, του Χριστού, ας πούμε. Και μου αρέσουν και πάρα πολύ διότι δεν έχουν αυτό το νομικίστικο, ηθικίστικο πνεύμα του πρέπει, του καταναγκασμού, της καταπίεσης της επιθυμίας. Λοιπόν, λέει εδώ πέρα πάρα πολύ ωραίο λοιπόν ο γέροντας. Δεν ξέρω αν τον ξέρετε τον γέροντα Εμιλιανό. Ήταν πρώην μετεωρίτης, όχι του διαστήματος, δηλαδή στα μετέωρα ήταν μοναχός. Έτσι. Ήταν στα μετέωρα μοναχός. Λοιπόν, ο οποίος έφτιαξε μια ωραία αδελφότητα εκεί πέρα, γιατί μεγάλη προσωπικότητα και άγιος άνθρωπος. Και μετά του ζητήσαν να πάει στο Άγιον Όρος στη Μονή Σιμωνόπετρας. Οπότε, ό,τι ακούτε περί Σιμωνόπετρας είναι δικό του δημιούργημα. Μετά από εκεί πέρα έφτιαξε την Ορμήλια στη Χαλκιδική. Αν είναι κανείς από εκεί πάνω, δεν ξέρω αν γνωρίζει κανείς. Λοιπόν, έφτιαξε την Ορμήλια στη Χαλκιδική, ένα περίφημο μοναστήρι, με μια υγιή πνευματικότητα, ας πούμε. Τώρα ο Καημενούλης. Πέρασαν τα 20 λεπτά, Πέρασαν. Λοιπόν, 18 είναι, 18. Οπότε ο Καημενούλης, ο γέροντας, έχει πάει τώρα, έχει Αλσχάιμερ, δηλαδή δεν έχει επαφή καλή με το περιβάλλον, έτσι, αλλά είναι ένας άγιος άνθρωπος. Λέει λοιπόν το εξής ωραίο, μοναδικό δηλαδή, τι ωραίο, μοναδικό, δεν το βρίσκει εύκολα σε άλλους, ας πούμε. Τι λέει, ότι η αμαρτία, λέει, που έγινε κομμάτι της σάρκας, μιλάει για τον Αδάμ, για την πτώση του Αδάμ και όλα αυτά, και της ψυχής του. Η αμαρτία, λέει, έγινε κομμάτι της σάρκας του Αδάμ, ας πούμε. Τα δε πάθη του ήταν τα βογγητά, ο λόξιγκας, η βλένα, ό,τι έβγαζε το είναι του, για να μπορέσει, προσέξτε, για να μπορέσει να νιώσει λίγη ανακούφιση. Απίστευτη σύλληψη για έναν πατέρα της Εκκλησίας. Δηλαδή δεν κατηγορεί εδώ πέρα, εδώ προσπαθεί να καταλάβει. Και λέει ότι ο άνθρωπος έχει τα πάθη για να αισθανθεί λίγη ανακούφιση. Και προχωράει παρακάτω. Μετά τα πάθη προσπαθούσε να νιώσει, με τα πάθη προσπαθούσε να νιώσει ότι έχει και αυτός λίγη ζωή μέσα του. Δηλαδή τι κάνει το πάθος, σε ναρκώνει ουσιαστικά. Δηλαδή το πάθος του εγωισμού π.χ. σου δίνει την αίσθηση ότι είμαι δυνατός, ότι υπερισχύω. Σου βάζει ο λογισμός την ιδέα ότι αν εγώ δεν το κάνω αυτό θα με τσαλοπατήσουν, θα μου πάρουν τη μαγιά, θα με διαλύσουν, δεν ξέρω τι θα μου κάνουν. Θα με πατήσει η γυναίκα μου ή ο φίλος μου, δεν ξέρω τι, ο συμμαθητής μου, ο συμφοιτητής μου, ας πούμε. Οπότε πρέπει εγώ να έχω την ισχύ. Είναι ο λογισμός. Για να νιώσει λοιπόν την ευχαρίστηση αυτή, κάνει αυτό το πράγμα, έτσι. Παραδείγματος χάρη ο τζόγος, ας πούμε, εκεί ξεχνιέται ο άλλος, στο ποτό. Κάτι το οποίο τον φοβεί στο συνειδητό κομμάτι του, μπαίνει σε μια άλλη διάσταση για να ξεχαστεί.
Το βλέπουμε και στα σύριαλ, στην τηλεόραση. Είναι ο άλλος στενοχωρημένος, παίρνει ένα ποτάκι, ας πούμε. Είναι ο άλλος, ας πούμε, το χωρίζει γυναίκα του, παίρνει ένα τσιγάρο και τρέχει, ας πούμε. Ή παίρνει το αμάξι και πάει και τη βροντάει πουθενά. Δηλαδή, δείχνει, ας πούμε, και η τηλεόραση και γενικά ο πολιτισμός με έναν τρόπο ψεύτικης ανακούφισης, η οποία όμως για κάποιο διάστημα σε ανακουφίζει. Αυτό είναι αλήθεια, δεν μπορούμε να το αρνηθούμε αυτό το πράγμα. Ναι, στην αρχή σε ανακουφίζει, ας πούμε, έτσι. Μπορεί ο άλλος να πάρει, ας πούμε, την τύρλα, ας πούμε, και να ξεχαστεί. Ναι, ωραία, μπορεί. Αλλά το θέμα δεν το έχει λύσει όμως. Ή μπορεί ο άλλος να κανονοποιεί ένα πάθος, ας πούμε, της ματαιοδοξίας. Υπάρχει έντονο στις γυναίκες αυτό το πάθος, ας πούμε. Στους άντρες υπάρχει με άλλο τρόπο, έτσι. Της ματαιοδοξίας, ας πούμε. Μπορεί να τους άρεσε αυτό το πράγμα, ικανοποιεί κάτι μέσα τους. Δεν το κάνει. Δεν σηκώθηκε ένας πρωί και λέει: τι ωραία μέρα σήμερα να γίνω μωρέ εγωιστής. Δεν σηκώνει έτσι. Ή λέει: ας πούμε, τι ωραία, τώρα θα πάω, ας πούμε, στο γάμο να γίνω λίγο ματαιόδοξη, ας πούμε, να περνάω να με κοιτάνε, ας πούμε, να αρέσω. Δεν γίνεται έτσι. Υπάρχει μια βαθύτερη ανάγκη η οποία εκφράζεται με τρόπο συμβολικό και σωματικό. Έτσι. Και λέει παρακάτω τώρα εδώ ο γέροντας ότι, να το ξαναπώ, με τα πάθη προσπαθούσε να νιώσει ότι έχει και αυτός λίγη ζωή μέσα του, όμως το πάθος δεν είναι ζωή, είναι θάνατος. Έτσι η πόρτα της επιστροφής προς το Θεό είχε κλείσει το καθεξής. Βασικά, εάν λίγο διαβάσουμε τη διήγηση, της βίβλου, δηλαδή της γενέσεως, η πτώση του Αδάμ τι είναι? Ότι αρνείται μία σχέση. Ο Θεός τον καλεί σε μία σχέση. Δεν τον καλεί να υπακούσει κάποιο νόμο. Αυτό είναι και μια τεράστια παρεξήγηση. Απλά συμβολικά το μήλο και όλα αυτά είναι σύμβολα. Συμβολικά, ας πούμε, του δίνει ένα στοιχείο, ένα ορόσημο, ένα σημάδι της σχέσης, με το οποίο θα πιστοποιείται η σχέση τους, αν θέλετε. Θα πιστοποιείται η σχέση τους. Αυτό δεν γίνεται. Ο Αδάμ, ο άνθρωπος, διαλέγει να αυτονομηθεί, να αυτοανακηρυχθεί, να έχει μια αυτοαναγωγή στον εαυτό του και νομίζει ότι μόνος του. Και όχι σε σχέση με κάποιον. Αλλά ο άνθρωπος είναι πρόσωπο. Ο άνθρωπος είναι πάντα σε σχέση με κάτι. Δεν ορίζεται μόνος του ποτέ. Αυτή η βασική ψυχολογική αλήθεια, η οποία είναι και η θεολογική, η υπαρξιακή αλήθεια, έχει διαστάσει σε πολλά πράγματα. Πρέπει στην εξομολόγηση. Γιατί χρειάζεται ο άλλος? Μπορώ να πάω στην εικόνα να το κάνω αυτό. Χρειάζεται ο άλλος. Ο άνθρωπος πάντα είναι σε σχέση με κάτι. Με οτιδήποτε κάτι. Τη φύση, τον εαυτό του. Ακόμη και με τον εαυτό μας είμαστε σε σχέση. Σαν να είμαστε δύο. Σαν να μιλάμε με κάποιον άλλο. Λοιπόν, αυτό χάνεται μέσα λοιπόν στην πτώση. Και ουσιαστικά από εκείνη τη μέρα ο άνθρωπος έχει μια τεράστια μέσα του έλλειψη. Την έλλειψη της παρουσίας του Θεού. Δηλαδή, τι σημαίνει Θεός? Γιατί εμείς το λέμε Θεός, σκεφτόμαστε ένα ανθρωπάκι με μαλλιά που δεν έχω εγώ, με γένεια, ας πούμε, έτσι μια εθωροβάμια αίσθηση που πετάει, ας πούμε, στους ουρανούς. Έτσι. Μάλιστα, όταν σκεφτόμαστε ότι ο Θεός θα παρουσιαστεί στη ζωή μας, σκεφτόμαστε χολιγοδιανά, ας πούμε, ότι θα ανοίξει ο ουρανός, θα βγει ένα χέρι, θα με πιάσει. Μου λέει, ας πούμε, ο άλλος λέει: Πάτερ, εγώ δεν έχω νιώσει την αγκαλιά του Θεού. Τώρα, αν περιμένεις να σε πάρει και να σου κάνει νάνι, αυτό δεν μπορεί να γίνει ποτέ, βέβαια, έτσι. Είναι ποιητική η γλώσσα, είναι μεταφορική. Η αγκαλιά του Θεού είναι αίσθηση. Ο Θεός είναι αίσθηση. Η παρουσία, η οποία δεν μπορεί να την εκφράσει ο λόγος, δεν μπορεί να την περιγράψεις. Και όσες φορές την περιγράψεις, τη χαλάς και τη διαλύσεις και την αποαεροποιείς. Η παρουσία του Θεού στη ζωή μας είναι μια αίσθηση. Τι είναι? Το λέει ο Παύλος. Ο καρπός πρέπει να ζεστεί αγάπη, ειρήνη, μακροθυμία, Χριστότητα, αγαθοσύνη, πίστη, πραότης, η χαρά που αισθανόμαστε, η πληρότητα, η στιγμή που αισθανόμαστε ότι είναι κάποιος άλλος δίπλα μας, ότι κάποιος στη χειρότερη κόλασή μου με κρατάει κάποιος, από κάπου παίρνω δύναμη. Αυτή είναι η παρουσία του Θεού, ας πούμε, στη ζωή μας. Και άλλα, όσο κανείς προχωράει πνευματικά. Αυτή λοιπόν η έλλειψη της παρουσίας του Θεού από τη ζωή μας δημιουργεί τα πάθη. Ουσιαστικά η αμαρτία και τα πάθη είναι τα υποκατάστατα της έλλειψης του Θεού από τη ζωή μας. Σταματάω. 24 λεπτά. Δεν πειράζει.